ενεργειακή αναβάθμιση και πώς αυξάνει την αξία του σπιτιού μας? Η ενεργειακή αναβάθμιση είναι οι εργασίες που γίνονται σε ένα σπίτι ώστε να καταναλώνει λιγότερο ρεύμα, να έχει καλύτερη θερμοκρασία χειμώνα-καλοκαίρι και να γίνει πιο άνετο και οικονομικό. Τι περιλαμβάνει συνήθως? Θερμορμόνωση και ταράτσα, αλουμίνια, νέα κουφώματα, φωτοβολταϊκά, ηλιακό θερμοσύφωνα, αντλία θερμότητας, πιο αποδοτικά κλιματιστικά και φωτισμό. Ειδικά στην Κύπρο, η ενεργειακή κλάση ενός ακινήτου παίζει σημαντικό ρόλο. Λόγω του υψηλού κόστους ρεύματος και λόγω των υψηλών θερμοκρασιών κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού και των χαμηλών θερμοκρασιών κατά τη διάρκεια του χειμώνα, πώς αυξάνεται η εμπορική αξία ενός σπιτιού? Ένα ενεργειακά αναβαθμισμένο σπίτι πουλιέται πιο εύκολα, ενοικιάζεται γρηγορότερα και συνήθως πετυχαίνει καλύτερη τιμή. Οι περισσότεροι αγοραστές πλέον κοιτάζουν και τα μελλοντικά έξοδα του σπιτιού. Παραδείγματος χάρη, χαμηλούς λογαριασμούς ρεύματος. Με σωστή μόνωση και αποδοτικά υλικά, το σπίτι κρατάει καλύτερα τη θερμοκρασία. Χρειάζεται λιγότερη ψήξη και θέρμανση. Και μειώνει σημαντικά τα μηνιαία έξοδα. Βελτιώνει την καθημερινότητα. Η διαφορά δεν είναι μόνο οικονομική. Το σπίτι γίνεται πιο δροσερό το καλοκαίρι, πιο ζεστό το χειμώνα, πιο ήσυχο, χωρίς υγρασία και μούχλα. Κάνει το ακίνητό σας πιο σύγχρονο και ανταγωνιστικό. Ένα σπίτι με σωστή ενεργειακή κλάση θεωρείται πλέον πιο σύγχρονο και πιο ελκυστικό στην αγορά. Σε πολλές περιπτώσεις επηρεάζει θετικά ακόμα και τη χρηματοδότηση, την επιδότηση ή την αξία μεταπώλησης. Ένα απλό παράδειγμα. Ένα παλαιό σπίτι χωρίς ενεργειακή κλάση μπορεί με σωστή μόνωση, νέα κουφώματα και αντλία θερμότητας να αποκτήσει πολύ χαμηλότερη κατανάλωση και σημαντικά μεγαλύτερη αξία στην αγορά. Για σωστή καθοδήγηση και ενεργειακές λύσεις που αξίζουν, ελάτε στην El Sayed Construction.